Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο φιλόξενο βιβλιοπωλείο της Ραχήλ και στις εκδόσεις Καπών. Είμαι η Μέρη Αδαμοπούλου, είμαι δημοσιογράφος στην εφημερίδα Τα Νέα και μιας και σήμερα θα πούμε ιστορίες. Κάποιος μας έκανε σαμποτάζ και δεν θέλω να πω ποιος είναι, καρφώθηκε μόνος του. Και μιας και σήμερα είμαστε εδώ για να ακούσουμε και να μυηθούμε σε πολύ ωραίες ιστορίες, θα ξεκινήσω και εγώ αυτή την παρουσίαση με μια μικρή, λίγο αυτοαναφορική ιστορία, αλλά νομίζω ότι ταιριάζει στην ημέρα γιατί είναι και του Αγίου Βαλεντίνου. Εγώ λοιπόν ως φοιτήτρια αρχαιολογίας γνώρισα το ζεύγος Καπών, γιατί ήταν απαραίτητα τα βιβλία τους αν ήθελες να περάσεις τα μαθήματα, και έτσι όπως είναι του Αγίου Βαλεντίνου και όπως έχει σχολιάσει η Ραχήλ αργότερα όταν της είπα την ιστορία μου, είπε καθόλου ερωτικό. Το δώρο του καλού μου τότε ήταν η πολεοδομική εξέλιξη των Αθηνών του Ιωάννη Τραυλού, εκδόσεις Καπών, αλλά ήταν πολύτιμο για να περάσω το μάθημα τοπογραφία ανασκαφική, το οποίο και πέρασα, για να με δω μάλλον. Λοιπόν, έκτοτε πέρασαν αρκετά χρόνια, ο δρόμος αρχαιολογίας δεν ευδοκίμησε και έτσι με τράβηξε ο δρόμος δημοσιογραφίας, και έτσι λοιπόν είχα την ευκαιρία από ένα άλλο μετερίζει να γνωρίσω τους ανθρώπους πίσω από τα βιβλία. Πολύ γρήγορα δεθήκαμε, γίναμε, θα τολμήσω να πω, φίλοι, που είναι κάτι πολύ τιμητικό για μένα. Άρχισα να γράφω για τα βιβλία τους, να γνωριζόμαστε καλύτερα, τους είπα πολλές ιστορίες και ότι έχω σχεδόν μια βιβλιοθήκη από τις εκδόσεις Καπών στο σπίτι, και πάντα τους ρωτούσα γιατί δεν μπαίνουν στη διαδικασία να κάνουν παιδικά βιβλία. Αφού αγαπούν τόσο πολύ το βιβλίο, θα ήταν πραγματικά τα βιβλία τους πολλές φορές αισθάνομαι ότι είναι μια αγκαλιά. Και σκεφτόμουν ότι γιατί να λείπει αυτή η αγκαλιά από τα παιδιά. Εκείνοι ολοδίσταζαν και πάντα η κουβέντα επανερχόταν, πάντα έκαναν πίσω, και ξαφνικά μία μέρα μου είπαν σε ένα από τα ταξίδια τους στο εξωτερικό, που ήξερα ότι περνάνε περισσότερες ώρες στα μουσεία, στα βιβλιοπωλεία των μουσείων από ότι στα ίδια τα μουσεία, ότι εντόπισαν το βιβλίο «Ωκεανός». Έφεραν το δείγμα, πραγματικά ήταν κάτι που ούτε εγώ είχα δει και το βρήκα πάρα πολύ ωραίο, και έτσι ξεκίνησε η περιπέτεια των εκδόσεων Καπών στο παιδικό βιβλίο, η οποία συνεχίζεται με αμύωτο ρυθμό και με πολλούς τίτλους, και έτσι λοιπόν είχαμε και την ευκαιρία να ξεκινήσουμε να γνωρίσουμε κι εμείς την κυρία Ντουβρέ, που είναι εδώ μαζί μας σήμερα και την ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Ιστορίες λοιπόν που ξεκίνησαν με μια ιδέα, ένα χρώμα, λίγο χαρτί και ψαλίδι. Την Ελένη Ντουβρέ φαντάζομαι για να είστε εδώ όλοι τη γνωρίζετε, αλλά εγώ θα σας πω έτσι 2-3 βιογραφικά, ότι γεννήθηκε το 1981 στην Βρετάνη, έκανε σπουδές στην κλωστοϊφαντουργία, στη συνέχεια ανακάλυψε την αγάπη της για την εικονογράφηση και το παιδικό βιβλίο, και δεν είναι τυχαίο νομίζω τα βιβλία που φτιάχνει, γιατί ζει δίπλα στον ωκεανό. Οπότε είναι ανάμεσα στη θάλασσα, είναι δίπλα στα βουνά, στη φύση, αγαπάει το χειμώνα να κολυμπάει και αγαπάει να ζωγραφίζει, λέει, και σε σανίδες του σερφ. Θα τη ρωτήσω μετά γι' αυτό, γιατί το βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχει πάρει πολλά βραβεία, αλλά νομίζω ότι αυτό που είναι το πιο σημαντικό για μένα τουλάχιστον είναι ότι δημιουργεί αναγνωστικές εμπειρίες. Το να διαβάσεις ένα βιβλίο της δεν είναι απλά ένα βιβλίο, είναι μία εμπειρία. Και παρόλο που πρόκειται για παιδικά βιβλία, κατά βάση απόψε είμαστε εδώ ενήλικο κοινό με μικρές όμορφες εξαιρέσεις, όπως η Ναόμη εδώ που βλέπω στην αγκαλιά της Ραχήλ και ο Σπύρος κάπου πιο πέρα. Αλλά παρόλα αυτά, εγώ όταν άρχισα να τα διαβάζω για να κάνουμε για αυτή την παρουσίαση, πρέπει να σας πω ότι έμαθα πάρα πολλά πράγματα, ότι δεν ήθελα να τα αφήσω από τα χέρια μου, και όσοι ενήλικες ήταν στο οικογενειακό μου περιβάλλον και τα πήραν στα χέρια τους, θέλαν να μου τα πάρουν, δεν τα έδωσα, αλλά πάντως θέλανε, να ξέρετε. Νομίζω ότι έχουμε πολλά να μάθουμε και να ακούσουμε σήμερα από την Ελένη, αλλά σκεφτόμουν να ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση, να ξεκινήσω έτσι από δημοσιογραφική, ας πούμε, μανία, όπως καταλαβαίνετε, να τις κάνω 1-2 ερωτήσεις και μετά να πάρετε κι εσείς το λόγο και να κάνουμε όλοι μαζί μια ωραία κουβέντα, να δούμε τι θέλουμε να μάθουμε από εκείνη. Είμαστε σύμφωνοι? Μόνο που θα σας παρακαλούσα, όποιος κάνει ερώτηση, επειδή δεν γνωριζόμαστε όλοι με όλους, να μας λέτε το όνομα, την ιδιότητά σας ή αν εκπροσωπείτε κάποιο φορέα, ώστε να γνωριστούμε όλοι. Εντάξει? Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Χαρήκαμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Εσείς μας τα φροντίζετε να μας τα μεταφράσετε. Και εγώ θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σας ρωτήσω πώς περάσατε από το ύφασμα στο χαρτί.
En fait, je suis passée du tissu au papier en faisant des vitrines en papier découpé. D'accord. Donc, έχει ξεκινήσει φτιάχνοντας βιτρίνα, δηλαδή από ύφασμα σε χαρτί. J'ai choisi le papier pour faire des vitrines parce que le papier, c'est quelque chose de pas cher et qui peut être plat ou en volume. Διάλεξε το χαρτί γιατί είναι φθηνό υλικό και μπορεί να το... Ναι, είναι φθηνό υλικό και μπορεί να βάλει τα σχήματα που θέλει, στέκεται πιο καλύτερα από το ύφασμα. Γιατί είναι ευελιξία του. Et en travaillant sur une vitrine, j'avais découpé des personnages et j'ai vu l'ombre se projeter et j'ai été fascinée par ces ombres et j'ai commencé à découper du papier. Οπότε όταν ξεκίνησε είχε κοπεί ανθρωπούς και είδε τη σκιά στη βιτρίνα και έτσι της ήρθε η ιδέα ότι μπορεί να δημιουργήσει πολλά πράγματα και ιστορίες μαζί με κοπή. Et j'ai commencé à faire des découpages à afficher au mur et je les appelais des ombres à rêve parce que c'était légèrement décollé du mur pour qu'on voit le découpage et l'ombre. Είχε ξεκινήσει σαν πίνακα που έκοβε τη σκεδιά, τα έβαλε λίγο πιο μακριά από το χαρτί ώστε να δημιουργήσει σκιές και έτσι ξεκίνησε. Θα σας δείξει. Des éditeurs ont vu ce travail-là en papier découpé et m'ont proposé de faire des livres avec eux. Et depuis, je n'ai pas arrêté. Οπότε κάποιοι εκδότες έχουν δει τα έργα της και από τότε δεν έχει σταματήσει να φτιάχνει βιβλία. Πολύ ωραία. Το επόμενο που ήθελα να σας ρωτήσω είναι ότι αγγίζεται μια πολύ μεγάλη γκάμα θεμάτων. Ξεκινάτε από την ανατομία, φτάνετε στη φύση, στο θέμα αγόρι-κορίτσι. Με ποιο κριτήριο επιλέγετε κάθε φορά ένα θέμα για να κάνετε ένα βιβλίο? En fait, tu utilises beaucoup de thèmes particuliers, tu traites beaucoup de thèmes particuliers. Donc, d'où te proviennent ces choix en fait pour choisir tel ou tel thème? Souvent, ce sont des thèmes que j'aime. Le premier livre documentaire que j'ai fait, c'est Anatomie. Et j'ai toujours aimé les livres d'anatomie. Mon papa est médecin. Οπότε, ναι, πρώτα απ' όλα είχε ξεκινήσει από αυτά που αγαπάει. Και ο μπαμπάς της είναι γιατρός, οπότε πάντα της αρέσει η ανατομία και έτσι ξεκίνησε με ανατομία το πρώτο βιβλίο. Du coup, très vite, j'ai imaginé que j'avais envie de faire un livre d'anatomie en papier découpé. Et j'ai eu la chance d'avoir une éditrice qui a cru en ce projet. Οπότε ξεκίνησε να δουλέψει πάνω στην ανατομία και βρήκε μια εκδοτικός οίκος που του άρεσε και ξεκίνησε αυτό το έργο. Et ensuite, pour les autres thèmes, c'est souvent des choses que j'aime. Je vis au bord de l'océan. Pendant longtemps, j'ai surfé. Maintenant, je ne surfe plus, mais je me baigne dans l'eau froide. Et c'est comme ça qu'est né Océan. Οπότε ζει πολύ κοντά το ωκεανός, άρα πάει στα βουνά και κάνει σερφ, τώρα έχει σταματήσει. Και έτσι ήταν πολύ λογικό να ξεκινάει ένα βιβλίο σε βάση τον ωκεανό. Où est-ce que tu habites exactement? J'habite au Pays Basque, c'est le sud-ouest de la France, très près de l'Espagne. Et c'est une région entre océan et montagne. Voilà, c'est ça. Οπότε ναι, ζει νότια Γαλλία. Είναι μια περιοχή στο Ατλαντικό, στο Ατλαντικό, κοντά τη σύνορα με την Ισπανία, οπότε έχει και τα βουνά, όπως λέμε, και το ωκεανός.
Souvent, la nature est très présente dans mon travail parce que c'est vraiment une source d'inspiration qui est très importante pour moi. Είναι η φύση είναι πηγή έμπνευσης για εκείνη και αφού τη συναντάς σε καθημερινή βάση, τη χρησιμοποιεί πολύ. Donc même dans un livre comme Fille Garçon, qui est un livre sur l'identité, la nature est très présente graphiquement. Ακόμα και σε αυτό το βιβλίο, Αγόρι Κορίτσι, η φύση είναι πολύ παρόν, δηλαδή σε αυτό το βιβλίο. Autrement, mes enfants sont une grande source d'inspiration. Et dans le dernier livre, Le monde est à toi, voilà, il y a beaucoup de mes enfants dedans, des choses que j'ai pu voir et j'ai dessiné mes enfants. Οπότε και τα παιδιά της σαφώς είναι μεγάλη πηγή έμπνευση, οπότε ταυτόχρονα και σε αυτό το βιβλίο έχει πάρει από την ιστορία της και έχει προβάλει και τα ίδια τα παιδιά της. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο καιρό κάνετε για να φτιάξετε ένα βιβλίο, πόση έρευνα χρειάζεται, αλλά και πόσος ενθουσιασμός. Alors, en fait, elle veut savoir combien de temps tu as besoin pour faire un livre, combien ça prend de temps. Chronos. Et quel est l'enthousiasme que tu as de faire un livre? Généralement, un livre me prend entre 4 et 8 mois. Ça dépend. Les livres documentaires sont plus longs à faire parce que j'ai beaucoup de travail documentaire à faire en amont. Λοιπόν, είναι περίπου 4 με 8 μήνες, ανάλογα τι είδος βιβλίο είναι. Αν είναι βιβλίο ανάγνωσης, της παίρνει περισσότερο χρόνο, γιατί έχει περισσότερες έρευνες να κάνεις. Και σε σχέση με par rapport à l'enthousiasme. Il faut être très enthousiaste quand on fait un livre parce que c'est long. Donc c'est pour ça que je choisis des thèmes qui me plaisent et que j'aime écrire et choisir mes thèmes pour avoir de l'enthousiasme et l'énergie de les faire. Donc quand je suis dans un livre, je suis vraiment à fond dans un livre et c'est difficile de travailler sur d'autres projets. Χρειάζεται το ενθουσιασμό και την ενέργεια για να μπορεί να ολοκληρώσει το βιβλίο, γιατί είναι, εντάξει, παίρνει 4-8 μήνες και παραπάνω. Οπότε γι' αυτό προσπαθεί να διαλέξει καλά αυτά που αραπάει, γιατί ξέρει ότι θα ζει πολλές μήνες μαζί με το βιβλίο και το project. Να μην μονοπολίσω τη συζήτηση, σας ακούμε και αν χρειαστεί επανέρχομαι και εγώ. Ποιος θα ήθελε να ρωτήσει? Γεια σας, Τίνα Παρτσινεβέλου, Βιβλιοθήκη Κολεγίου Ψυχικού Δημοτικού. Τα βιβλία σας είναι υπέροχα. Έχω δει κάποιους 11χρονους, 12χρονους που ποτέ δεν μπορείς εύκολα να τους καθίσεις να δουν ένα βιβλίο, με αυτά να έχουν μαγευτεί και αυτό είναι καταπληκτικό. Θα ήθελα να ρωτήσω, μου θυμίζουν πολύ χαρτοκοπτικές, τις χαρτοκοπτικές του Άντερσεν. Αν έχετε δει καθόλου τη δουλειά του και σας έχει επηρεάσει. Je ne connaissais pas les livres de Andersen, mais plusieurs personnes m'en ont parlé. Et donc, je les ai découverts et ça m'a beaucoup parlé. Donc, évidemment, maintenant, je les connais et je comprends la référence. Οπότε δεν τα ήξερε, αλλά κάποιοι το έχουν αναφέρει όπως εσείς, οπότε πήγε να τα ψάξει και όντως έβλεπε κάτι κοινά με αυτά που έκανε. Πόσο εύκολο ήταν να βρει τυπογραφείο που μπορεί να κατασκευάσει αυτά που να μας πείτε και το όνομά σας? Άκη Σιχαίδη. Quand tu vas rencontrer des maisons pour la fabrication, en fait, la typographie, la fabrication, quelles difficultés en fait peuvent rencontrer en fait les sociétés qui peuvent le fabriquer en fait.
Non. Des projets un peu spécifiques. Il faut savoir qu'il y a très peu de sociétés aujourd'hui dans le monde qui sont capables de fabriquer ces livres. Je pense qu'ils sont 2 ou 3. Είναι τρία μόνο εταιρείες στον κόσμο που μπορούν να φτιάχνουν αυτά τα βιβλία. Et malheureusement, c'est en Chine parce qu'ils sont très forts pour découper avec la découpeuse laser. Δυστυχώς είναι μόνο στη Κίνα και το κάνουν μέσω λάζερ. Souvent, on choisit le même papier parce qu'on sait qu'il réagit très bien à la découpe et à l'impression. Και αφού γνωρίζουν με ποιο χαρτί μπορεί να κοπεί εύκολα κλπ. Συνεχώς είναι μόνο με ένα συγκεκριμένο χαρτί που γίνεται. Ευχαριστώ πολύ. Δήμητρα Γκρούς ονομάζομαι, από Athens Voice. Είναι υπέροχα τα βιβλία σας. Ήθελα να ρωτήσω αν θεωρείτε ότι όλο αυτό κάνει τα παιδιά να σκέφτονται ότι υπάρχουν στρώσεις, ότι η πραγματικότητα είναι πίσω από... δεν είναι στην επιφάνεια, αλλά κρύβεται πίσω από κάτι και πίσω από κάτι, δηλαδή ότι είναι σε στρώσεις η αντίληψή μας για τα πράγματα. Εγώ αυτό σκέφτηκα. Νομίζω ότι ένα παιδάκι μπορεί να του το δείξει λίγο αυτό το βιβλίο σας. Το βιβλίο μπορεί να του το δείξει. J'aime beaucoup le papier découpé parce qu'il permet justement de dévoiler et de cacher et qu'on peut toujours jouer avec ça. Αυτό που της αρέσει πολύ με το χαρτί είναι ότι μπορεί να, όταν είναι κομμένο, μπορεί να κρύβει ή να εμφανίζει κάτι. Donc là par exemple, για παράδειγμα εδώ, chaque découpe va dévoiler des animaux. Κάθε κοπή, σε κάθε κοπή θα εμφανιστεί ένα ζώο. Et donc ça amuse beaucoup les enfants de voir que... Ναι. Και αυτά αρέσει πολύ στα παιδιά. Κάθε φορά. Και στους μεγάλους. Donc j'aime beaucoup jouer avec les superpositions de découpe, comme dans Anatomie ou dans celui-là, qui justement permet soit de jouer avec la profondeur, soit de compléter des éléments ou de cacher, dévoiler. Οπότε γι' αυτό της αρέσει πολύ να δουλεύει με διαφορετικές στρώσεις, οπότε κάθε στάδιο μπορεί να εμφανίζεται κάτι, να κρύβει κάτι. En fait, de travailler avec les découpes, c'est vraiment un travail différent parce qu'il faut que la découpe soit belle toute seule, mais qu'elle marche aussi avec les autres pages. Το δύσκολο με την κοπή είναι πρέπει αισθητικά αρχικά να είναι ωραία και μετά να δουλεύει με τις επόμενες σελίδες. Donc, quand je fais le livre, tout est calé à quelques millimètres pour que, par exemple, des éléments soient cachés. Οπότε, δουλεύει με το χιλιοστό ώστε να κρύβει κάτι και να εμφανίζεται και μετά. Là, par exemple, il y a une petite fille. Εδώ έχει ένα μικρό κοριτσάκι, Mais on ne la voit pas. αλλά δεν τη βλέπουμε. Et c'est quand on va tourner le livre qu'on va la voir. Και όταν γυρνάμε τη σελίδα, εμφανίζεται.
demandé. Très bien. J'ai une question ici. Alors, je ne sais pas si par contre... δεν ξέρω αν πάει με αρχή. Δεν ξέρω. Ας μην το διακινδυνεύσουμε. Salut, je m'appelle Sophie. Je suis ici parce que j'aime les livres. J'ai une question, deux questions. Quel était votre livre préféré et votre écrivain préféré quand vous étiez enfant et maintenant? Merci. Alors, mon autrice préférée, c'est Suzy Morgenstern. Que c'est vraiment des souvenirs d'enfance et c'est pour ça que ça a été vraiment un très grand honneur pour moi de travailler avec elle sur ce livre Le Monde est à toi, parce que j'ai lu beaucoup ces livres enfants et donc c'est l'une de mes autrices préférées. Οπότε αυτό είναι την αγαπημένη συγγράφας, η Suzy Morgenstern, και τα έχει διαβάσει ως παιδί και ήταν μεγάλη χαρά να συνεργαστεί μαζί της. Et pour mon livre préféré, c'est très dur parce qu'il y a beaucoup de livres que j'aime, que ce soit en roman, en BD ou même en livre jeunesse. Και για το αγαπημένο βιβλίο είναι αδύνατο να βρει ένα συγκεκριμένο βιβλίο, γιατί είναι και πολλά είδη που αραπάει, αλλά πολύ δύσκολο να διαλέξει. Mais j'ai gardé beaucoup de mes livres enfants que je lis maintenant à mes enfants, donc ça fait partie de mes livres préférés. Έχει κρατήσει τα παιδικά της βιβλία και τα διαβάζει και στα δικά της παιδιά, οπότε και αυτή τα αραπάει πάρα πολύ. Ναι. Γεια σας, Σοφία Σταθοπούλου λέγομαι, από τα Αρσάκια Σχολεία. Μια διαπίστωση θέλουμε να κάνουμε. Πρώτον, να σας ευχαριστήσουμε για την τόσο ωραία εικονογράφηση. Και εσάς, αλλά και τις εκδόσεις Καπών που κάνετε τόσο ακριβές εκδόσεις και ξαναφέρετε τα παιδιά πίσω με την εικόνα στα βιβλία. Είναι διαπίστωση όλων των δασκάλων μας που μας το λένε, ότι ενώ τα παιδιά τα είχαμε χάσει ένα διάστημα, γιατί κοίταζαν όλο τις εικόνες στο βίντεο κλπ. Τα βιβλία σας με την υπέροχη εικονογράφηση και με τις ακριβές εκδόσεις τις δικές σας, τα ξαναγύρισαν στο βιβλίο. Είναι ο μόνος τρόπος που έχουμε δει ότι ξαναγύρισαν τα παιδιά στα βιβλία. Τα είχαμε χάσει και σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Η κυρία. Θα έρθετε, νομίζω ότι ακούγομαι. Είναι για την άμμο. Δεν ακούγομαι, είναι πολύ κοντά. Ωραία. Εντάξει. Ποιος είναι? Καλησπέρα και από μένα. Τα βιβλία σας τα αγαπάμε... Συγγνώμη. Είμαι η Χρύσα Κουράκη, είμαι αντιπρόεδρος στην EB Ελλάδας, αλλά διδάσκω και στο Πανεπιστήμιο Παιδική Λογοτεχνία. Τα βιβλία σας τα αγαπάμε ενήλικες, έφηβοι, φοιτητές, παιδιά, όλοι. Και δάσκαλοι. Ενήλικες είπα. Είσαι στους ενήλικες. Λυπάμαι. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω, επειδή δεν χρησιμοποιείτε μόνο σελίδες με κοπτικά, αλλά και με ανοίγουν σελίδες, ανοίγουν flaps, ανοίγουν... ανοίγουν προς τα πάνω, ανοίγουν προς τα κάτω. Έχετε πάρα πολλές διαφορετικές μορφές στο χαρτί. Πώς αποφασίζετε τι θα χρησιμοποιήσετε για κάθε πληροφορία που βάζετε? Je crois que c'est ça qui demande le plus de temps dans la conception du livre, c'est de réfléchir à chaque animation par page. Οπότε το παίρνει
σελίδα από σελίδα. Και αυτό είναι ακριβώς το πιο δύσκολο, είναι να μπορεί να φανταστεί και να σχεδιάσει τι θέλει να δείχνει και πώς. Parfois, j'ai une idée et je dis oui, là, je pense que je vais faire un flap. Et finalement, ça ne marche pas. Και μια φορά έχει μια ιδέα, αλλά όταν την ολοποιήσει, όπως τα flap, βλέπει ότι δεν λειτουργεί, οπότε δοκιμάζει κάτι άλλο. J'ai la chance d'avoir des éditrices patientes et qui acceptent que le plan du livre change jusqu'à la fin. Είναι πολύ... με την πολύ καλή συνεργασία που έχεις με τους εκδοτικούς οίκους, ξέρουν ότι περνάει από στάδια και μέχρι να φτάσει στο τελικό μπορεί να προκύπτει πάρα πολλές αλλαγές, αλλά το δέχονται γιατί ξέρουν πως ότι στο τέλος θα έχει ολοκληρώσει. Αλλά θα περνάει από διαφορετικές φάσεις και μεγάλες αλλαγές. Alors, cette page était évidente et je l'ai faite très rapidement. J'ai eu l'idée et je crois que je l'ai faite en 1 heure. Τη συγκεκριμένη σελίδα το έχει κάνει πάρα πολύ γρήγορα σε 1 ώρα. Ας πούμε, αυτή. Αυτή, Mais parfois, c'est moins évident. Sur cette page, c'est un livre sur le choix expliqué aux enfants. Et je voulais exprimer les choix que l'on a, toutes ces questions qu'on se pose dans la tête avant de s'endormir. Εδώ τώρα έχει δυσκολευτεί αρκετά. Αυτό είναι μια σελίδα που έχει σχέση την επιλογή και πώς ένα παιδί πριν να κοιμήσει αναρωτιέται ποιες επιλογές μπορεί να έχει. Et donc tous les chemins que notre esprit peut prendre en disant non, ça c'est bien, ça c'est pas bien. Όπως όλες οι διαδρομές που παίρνει το μυαλό για να πάρει μια απόφαση και να κρίνει τι είναι καλό και τι δεν είναι. Et donc là, j'ai fait plusieurs essais et finalement, c'est les escaliers qui ont retenu mon attention. Et voilà, mais il y a eu beaucoup d'essais. Εδώ έχει κάνει πολλές δοκιμασίες και τελικά διάλεξε να χρησιμοποιήσει σκάλες. Μαρία Τοπάλη λέγομαι, συνεργάζομαι με την Καθημερινή και με τη Νίκη Κωνσταντίνους Γουρού, γράφουμε επίσης και στον Αναγνώστη. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα βιβλία σας και είναι ένα πρόβλημα γιατί μπορεί κανείς να γράφει μόνο για αυτά και να παραμελήσει όλους τους άλλους συγγραφείς. Θέλω να ρωτήσω 2 πράγματα. Το ένα είναι, ενώ αυτό που κάνετε είναι καλλιτεχνικό και παραμυθένιο, έχετε επιλέξει να το συνδυάσετε με αυτό που λέμε καθαρή επιστημονική γνώση. Και όχι παραδείγματος χάριν με ένα παραμύθι, αλλά με ένα υλικό που μπορεί και να σκεφτόταν κανείς ότι είναι δύσκολο να το αντιμετωπίσει κανείς με τόσο παραμυθένιο και φάνταστο τρόπο. Σταματώ, ναι, και έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Δεν πειράζει, θα το καταλάβω αυτή, ευχαριστώ. À l'origine, je ne suis pas illustratrice et dans l'édition jeunesse, mais je suis designer textile. Στην αρχή η δουλειά της ήταν design στα υφάσματα. Έτσι ξεκίνησε. Et du coup, je pense que j'imagine
Je pense le livre vraiment comme un objet. Σκέφτεται το βιβλίο ως αντικείμενο. Donc j'essaye toujours de trouver un équilibre pour que l'image me plaise esthétiquement, mais qu'à la fois le système choisi soit le plus pédagogique et jamais gratuit. Προσπαθεί να βρει μια ισορροπία ενδιάμεσα την αισθητική και το χαρακτήρα το παιδαγωγικό. Μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Το παιδαγωγικό. Και αυτό προσπαθεί να συνδυάσει. Par exemple, pour Anatomie, je n'ai pas eu l'idée de découper juste parce que c'était joli, mais parce que pour moi, c'était un moyen formidable de faire comprendre aux enfants que tout ça, c'est dans notre corps et que ça vit ensemble. Για αυτό το βιβλίο, tu peux le redire parce que j'ai pas. Alors, par exemple, dans Anatomie, ouais. j'ai découpé pas juste parce que c'était joli, mais aussi parce que c'était un moyen de faire comprendre aux enfants que tous les systèmes cohabitent dans notre corps. Για την ανατομία, δηλαδή με την κοπή και με τις στρώσεις μπορούσε να εξηγήσει πιο ξεκαθαρά στα παιδιά τα διαφορετικά συστήματα. Mais il se trouve que je trouve ça très beau. Αλλά το βρίσκει και πολύ ωραία. Αισθητικά. Οπότε θέλετε να συνεχίσετε με την ερώτηση σας. Καλυφθήκατε. Ωραία. Λοιπόν, κύριος... Ήθελα να πω κάτι που μου έκανε μεγάλη εντύπωση όταν πρωτοείδα τα βιβλία. Ήταν η εντύπωση ότι αυτό το βιβλίο, το καταπληκτικό που βλέπω, αν το πάρει κάποιο παιδί στο χέρι του, θα το διαλύσει σε 2 λεπτά. Πες της το. Εκείνο το οποίο όμως διεπίστωσα, πραγματικά και με καταεντυπωσίασε, είναι ο σεβασμός που δείχνουν τα παιδιά σε αυτά τα βιβλία. Ειλικρινά σας λέω, δεν έχω δει και από γνωστά μας παιδιά που το έχουν δεχτεί το βιβλίο και από το βιβλιοπωλείο που το κοιτάζουν, δεν έχω δει κανένα παιδί να σκίσει το βιβλίο. Δεν έχω δει κανένα βιβλίο σκισμένο. Είναι τέτοιος ο σεβασμός που μεταδίδει το βιβλίο αυτό στα παιδιά, που δεν τολμούν να το σκίσουν, παρά μόνο να το θαυμάσουν. Μήπως μπορείς να μας πεις τι τεχνική ίσως υπάρχει που εκτός από το σεβασμό που έχουν τα παιδιά είναι και το υλικό του βιβλίου που βοηθάει στο να μη σκίζεται εύκολα. Je sais que beaucoup de gens ont peur que les enfants détruisent ces livres. Οπότε ξέρει ότι πολλοί κόσμος φοβάται ότι μπορούν να καταστρέφουν τα παιδιά τα βιβλία τους. Et j'ai eu beaucoup de chance que mon éditrice en France trouve tout de suite l'idée super sans penser à ça. Και ήταν πολύ τυχερή που ο εκδοτικός οίκος δεν το σκέφτηκε αυτό. Δεν το σκέφτηκε αυτό, οπότε... On s'est dit que ça allait être des livres transversaux pour toute la famille, que ce seraient des livres qui allaient accompagner les enfants pendant longtemps et que les adultes aussi aimeraient avoir dans leur bibliothèque. Και η σκέψη ήταν ότι αυτά τα βιβλία θα ήταν και για όλα τα μέλη της οικογένειας και για το ίδιο το παιδί, και όσο μεγαλώνει θα μπορούσε να το ακολουθεί, να το κοιτάξει. Donc finalement, ce sont des livres qui demandent de l'accompagnement au début avec les enfants, mais les enfants comprennent très vite la délicatesse qu'il faut avoir avec ces pages. Αυτό που λέει είναι πολύ σημαντικό είναι ότι στην αρχή, με την πρώτη επαφή με τα παιδιά, με τα βιβλία, είναι σημαντικό οι γονείς να εξηγούν ότι είναι ευαίσθητα. Αλλά αυτό είναι μόνο στην αρχή. Μετά το καταλαβαίνουν και προσέχουν μόνοι.
pendant longtemps, ce livre a été le livre préféré de ma fille quand elle avait 2 ans et demi. Για πολύ καιρό ήταν το αγαπημένο το βιβλίο της κόρης της όταν ήταν 2,5 χρόνων. Et j'étais épatée de voir comment elle faisait attention. Και την έκπληξε πάρα πολύ πώς την πρόσεχε τόσο πολύ το βιβλίο. Mais à un moment, elle a pris une paire de ciseaux et elle a découpé, elle est venue m'amener tous les animaux. Και κάποια στιγμή έχει πάρει ψαλίδι και έχει κοπεί όλα τα ζώα. Και τα έχει φέρει. Donc il faut faire quand même attention. Mais les enfants sont souvent subjugués par la finesse des découpes et du coup, spontanément, ont envie de faire attention. Και βλέπουν τα παιδιά τόσο λεπτομέρειες, πώς είναι οι κοπές και προσέχουν, το εκτιμάνε. Et pour mes livres documentaires, j'explique souvent aux enfants, pour l'océan ou végétal, que la délicatesse des pages découpées sont à l'image de la fragilité des écosystèmes dont je parle. Οπότε κάνει την αναλογία, δηλαδή εξηγάει στα παιδιά ότι οι σελίδες που είναι τόσο ευαισθητές είναι σαν τα οικοσύστημα που παρουσιάζει, που είναι επίσης πολύ ευαίσθητες. Par exemple, pour la page sur le corail, j'explique que les récifs coralliens sont vraiment en danger aujourd'hui, qui sont très fragiles, comme cette page. Για τα κοράλια εξηγεί ότι δυστυχώς κινδυνεύουν, είναι πάρα πολύ ευαίσθητα, όπως αυτή τη σελίδα. Et finalement, dans les bibliothèques, plusieurs bibliothèques m'ont dit qu'ils étaient étonnés que les livres résistent aussi bien. Και είχε πάρει feedback από βιβλιοθήκες και τις είχαν πει ότι ήταν μεγάλη έκπληξη που δεν είχαν πάσει τίποτα. Μεγάλο σεβασμό στα βιβλία της. Καλησπέρα, Γεωργία Καβάγια από την Βιβλιοθήκη των Αρσακίων Σχολείων στο Ψυχικό και η συνάδελφός μου εδώ, η Μαρία Ιδερβέναγα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι υπέροχα τα βιβλία σας. Ευχαριστούμε και τις εκδόσεις Καπών που μας ενισχύουν πάντοτε. Η ερώτησή μου έχει να κάνει, θα είναι για το μέλλον. Θέλω μία ερώτηση να σας κάνω. Αυτή τη στιγμή στην Αμερική είναι έτοιμα να εκδοθούν 8.000 βιβλία παιδικά με τεχνητή νοημοσύνη. Το έχει γράψει, τα έχουν γράψει παιδικά βιβλία και τα έχουν εικονογραφήσει το AI. Θέλω την άποψή σας, τα οποία λένε ότι είναι υπέροχα και λοιπά. Και η εικονογράφηση και το κείμενα. Θέλω να δω... sorry. Sorry. Είναι, η τεχνητή νοημοσύνη είναι έτοιμα να τα εκδώσουν τώρα. Να συνεχίσω ένα λεπτό να πω. Θέλω την άποψή της και αν πιστεύει ότι βοηθούνται οι ίδιοι συγγραφείς και οι εικονογράφοι ή έρχεται κάτι άλλο το οποίο θα τους αντικαταστήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Je pense que c'est encore un peu difficile de savoir les effets de l'intelligence artificielle. Bien évidemment, j'ai peur parce que je pense que ça va sans doute appauvrir le milieu de l'édition. Σαφώς είναι ακόμα λίγο νωρίς να προβλέψει τι μπορεί να γίνει. Σαφώς ογκώνεται. Mais l'intelligence artificielle ne pourra pas inventer des systèmes avec sensibilité ou magie. Πιστεύει ότι το AI δεν μπορεί να δημιουργήσει μαγιά και ευαισθησία. Donc, je pense qu'on en reparlera dans 10 ans. Σε 10 χρόνια θα δούμε.
Έχω ακόμα μία ερώτηση μέχρι να βρούμε και την επόμενη, αν μου επιτρέπετε. Ήθελα να σας ρωτήσω αν έχετε δεχτεί κάποια κριτική ή κάποια παρατήρηση από έναν μικρό αναγνώστη των βιβλίων σας, από ένα παιδί, και αν αυτό σας προβλημάτισε και στην πορεία αλλάξατε κάτι όταν φτιάχνατε το επόμενο βιβλίο, γιατί το λάβατε υπόψη σας. Donc, elle veut savoir si tu as eu des enfants qui t'ont fait des critiques, des jugements en fait sur tes livres, et si ça t'a fait réagir ou changer quelque chose? Non, je n'ai pas eu de retour négatif des enfants, mais j'ai des retours plutôt sur pourquoi tu ne fais pas un livre sur ce sujet. Δεν έχει πάρει αρνητικά σχόλια, αλλά πιο πολύ πρότασης. Γιατί δεν κάνεις αυτό το θέμα, το άλλο θέμα. Une classe où j'étais allée présenter anatomie m'a posé énormément de questions sur la naissance et comment on fait les bébés. Et ils m'ont dit « Ah, mais tu devrais faire un livre dessus ». Et j'ai fait un livre après qui s'appelle « Naissance ». Οπότε, όταν παρουσίασε το βιβλίο Ανατόμη σε ένα σχολείο, είναι πολλά παιδιά που τις είχαν κάνει ερώτηση σε αγένεια, πώς κάνουμε τα παιδιά κλπ. Οπότε μετά από αυτό έκανε ένα βιβλίο για τη γέννα. Et ce livre-là, à l'origine, c'était juste un découpage pour une exposition. Et pendant cette exposition, il y avait deux petites filles qui étaient bloquées devant ce découpage. Σε αυτό το βιβλίο έχει κάνει πρώτα μόνο το εξώφυλλο για μια έκθεση. Et elles sont venues me voir en me disant ça, c'est vraiment notre dessin préféré de toute l'exposition, mais on est allé voir les livres et on n'a pas trouvé où était ce découpage dans tes livres. Και πήγανε τα παιδιά, αλλά βρήκαμε αυτή την αφίσα, αλλά δεν βρήκαμε κανένα βιβλίο να περιλαμβάνει αυτό το σχέδιο. Et j'ai dit, c'est normal, j'ai juste fait... moi aussi, je l'aime beaucoup, mais c'est un découpage pour l'instant qui est tout seul. Et elles m'ont dit, ah, mais il faut que tu fasses un livre. Et cette petite fille, elle est en train de lire un livre de botanique dans une serre abandonnée. Και όταν το είδανε, είπανε, πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις ένα βιβλίο με αυτό, και βλέπω το κοριτσάκι που είναι σε ένα βοτανικός κήπος και διαβάζει. Donc je les ai écoutés et j'ai fait ce livre. Οπότε άκουσε τα παιδιά και έκανε αυτό το βιβλίο. Combien de livres tu as fait? Je crois que j'en ai fait 15 ou 16. Βασιλιάδου Πινελόπη από την Εθνική Βιβλιοθήκη, από την Ομάδα Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων. Πραγματικά είναι υπέροχα τα βιβλία σας, είναι υπέροχη και η δουλειά που κάνουν οι εκδόσεις Καπό. Γι' αυτό και πάντα έχουν μία θέση στη βιβλιογραφία μας. Μου έχουν έρθει πάρα πολλές ερωτήσεις για να κάνω. Θα ήθελα να ρωτήσω πρώτον, έχετε ποτέ σε ένα όνειρό σας, έχετε δει μία εικόνα, ένα σχέδιο και να έχετε ξυπνήσει, να το έχετε σχεδιάσει και να το έχετε βάλει σε ένα βιβλίο? Η δεύτερη είναι... Φαντάστηκα. Η δεύτερη είναι ποιο θα ήταν για σας ένα αγαπημένο κλασικό παραμύθι που θα θέλατε, αν σας λέγανε να επιλέξετε ένα κλασικό παραμύθι που θα θέλατε να σχεδιάσετε τις εικόνες, να το εικονογραφήσετε. Je pense que je prendrais des livres de Roald Dahl. Roald Dahl. James et la pêche géante ou le bon gros géant. Le bon gros géant. Voilà, ou James et la grosse pêche.
Του Όσκαρ Wilde. Του Όσκαρ Wilde. Αυτό είναι σίγουρο. Και τώρα που έχετε έρθει στην Ελλάδα, αν έχετε μία εικόνα στο μυαλό σας που σκέφτεστε ότι κάπου θα τη βάλετε σε ένα βιβλίο σας, έχει αποτυπωθεί από αυτά που έχετε δει, από τους ανθρώπους που έχετε γνωρίσει, από όλη την ατμόσφαιρα που έχετε πάρει. Quelques jours, est-ce que tu as vu quelque chose en Grèce, des personnes, des paysages, quoi que ce soit, que tu as envie d'utiliser pour un prochain livre? Alors, je suis arrivée hier soir. Et du coup, j'ai participé à une masterclass hier et aux ateliers ce matin, donc je n'ai pas encore vu grand-chose. Δεν είδε δυστυχώς σχεδόν τίποτα γιατί είχε masterclass, workshop κλπ. Mais c'est très drôle parce que en ce moment, je travaille pour un musée français sur la mythologie grecque. Τώρα δουλεύει με ένα γαλλικό μουσείο για ένα βιβλίο για μυθολογία, ελληνική μυθολογία. Et donc, je suis en train de découper des dieux et des déesses grecques. Οπότε κόβει Zeus και Σες. Bonsoir, je suis Sasa Voulgari, je suis comtesse, c'est tout mon français. Θα ήθελα να ρωτήσω εάν όταν ετοιμάζει ένα βιβλίο ή της έχει γίνει μια παραγγελία, εάν σκέφτεται πρώτα κείμενο ή λειτουργεί με εικόνες. Ça dépend parce que parfois je fais que les images et par exemple sur ces livres-là, les textes sont faits après, ce qui n'est pas du tout courant dans l'édition. Εξαρτάται γιατί και μια φορά συνεργάζεται με κάποιον, αλλά ποια βιβλία Pardon, les voilà. Et il y a είναι κάποια βιβλία που τα ξεκινάει μόνο τα σχέδια και μετά έρχονται τα κείμενα. Et pour les livres, et pour filles garçons ou les livres de fiction, souvent j'écris, après je dessine, puis je réécris, et puis parfois je redessine. C'est un aller-retour. Οπότε για κάποια άλλη βιβλία είναι λίγο διαφορετικό. Πρώτα γράφει, τα ολοποιήσει, μετά ξαναγράφει, τα αλλάζει. Ναι. Όπως αγόρι και κορίτσι. Parce que parfois on va écrire quelque chose, mais finalement on met ces choses dans l'histoire, donc il n'y a plus besoin de les dire. On met les choses dans le dessin, donc on n'a plus besoin de les dire et on peut dire autre chose. Λοιπόν, γιατί επίσης ότι μπορεί μέσα στο σχέδιο να περιγράφει αυτό που θέλει, ότι πλέον δεν χρειάζεται κείμενα γιατί είναι μέσα στις εικόνες. Ευχαριστώ. Δύο πολύ μικρές που έχουν σχέση με την παράδοση της Γαλλίας. Η μία είναι ποια είναι η γνώμη σας για τον Ιούλιο Βέρν και η άλλη είναι ποια είναι η γνώμη σας για την παράδοση της εγκυκλοπαίδειας σε σχέση με τα βιβλία αυτά. Oula. Je pense que Jules Verne passionne encore les enfants, mais les encyclopédies, c'est quand même maintenant très rébarbatif. Ο Jules Verne, τα παιδιά αγαπάνε πολύ το Jules Verne. Τώρα με τις ενcyclopédies δυστυχώς, ναι, λόγω του διαδικτύου είναι πολύ πιο δύσκολο. Δεν είναι τόσο πρόσβατο.
Anne-Cisse, si toi tu aimes ça en fait, les encyclopédies. Si. Ouais, toi. Alors, moi j'aime beaucoup les anciennes encyclopédies. Et anatomie, je me suis inspirée d'anciens livres médicaux du 19e siècle. Vraiment, c'est quelque chose que j'aime beaucoup. Mais si on parle pour les enfants, je pense qu'on aura plus envie d'apprendre des choses avec des beaux livres que juste dans une encyclopédie. Οπότε ήταν μια πηγή έμπνευσης πάλι ενcyclopédias από το 19ο αιώνα. Αλλά πιστεύω ότι για τα παιδιά και για να περνάει μηνύματα και να εξηγεί θέλει πιο ελκυστικά βιβλία, όπως κάνει εκείνη. Έχω εγώ μία ερώτηση ακόμα. Ναι, βάλατε δημοσιογράφο να συντονίσει τη συζήτηση. Λάθος, κυρία Καπών. Ήθελα να σας ρωτήσω αν υπάρχει κάποιο θέμα που θέλετε να κάνετε στα βιβλία σας, να γράψετε για τα βιβλία σας, αλλά ακόμα δεν έχετε καταφέρει να ασχοληθείτε με αυτό. Και αν υπάρχει και κάποιο θέμα ταμπού, δηλαδή κάποιο θέμα που έχετε πει ότι εγώ αυτό δεν πρόκειται να το αγγίξω, δεν πρόκειται ποτέ να γράψω γι' αυτό. Par rapport à est-ce que tu as des thèmes que tu aimerais aborder, que tu n'as pas encore abordés, et d'autres que tu ne souhaites pas aborder, que tu considères tabous en fait. Là, je suis en train de travailler sur un livre documentaire sur les animaux. Et j'adore parce que j'apprends vraiment plein de choses. Et là, je fais les textes et les images. J'aimerais aussi faire un livre sur le handicap. Θα της αρέσει να κάνει ένα βιβλίο για την αναπηρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Et j'ai déjà eu des demandes de livres que j'ai refusées, comme illustrer la Bible ou illustrer le Coran. Donc je ne veux pas faire des livres politiques ou religieux. Οπότε δεν θέλει να κάνει πολιτικά βιβλία ή θρησκευτικά βιβλία. Είχε πρόταση να κάνει για το μεγάλο βιβλίο, για το Κοράν, αλλά δεν το αρνήθηκε. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο, πρώτα απ' όλα θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που αυτό το απόγευμα Παρασκευής το περάσατε μαζί μας και γεμίσατε ασφικτικά το χώρο. Δεύτερον, να σας πούμε ότι δεν θέλουμε να φύγετε πριν πάρετε ένα μικρό δωράκι που έχουν ετοιμάσει εκδόσεις Καπών και η Ελένη Ντουβρέ για σας. Και τρίτον, θα είναι εδώ για να υπογράψει τα αντίτυπα των βιβλίων όσοι έχετε ή όσοι θα αποκτήσετε. Και ελπίζω να έχουμε όλη τη χαρά και την τύχη να ξαναβρεθούμε σε μια τόσο ωραία συγκυρία. Και θέλω και εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Ραχίλ και το Μωυσή που με εμπιστεύτηκαν για την απόψινή εκδήλωση και να σας ευχηθώ καλό απόγευμα και καλό Σαββατοκύριακο. Je voudrais vraiment vous remercier d'être venus si nombreux. Je ne pensais pas du tout avoir autant de monde et à cet accueil. Donc je me souviendrai longtemps de ce moment. Λοιπόν, από καρδιά ήθελα να σας ευχαριστήσει. Δεν μπορείς να φανταστείς ότι θα έχει τόσο πολύ κόσμος, οπότε ευχαριστώ πολύ.